όσο είναι πολύ μεστομένα, να προσέχεις να μην γλιστρήσει. Πώς θα μην φαίνεται. Φαίνεται τα σταφύλια που είναι. Κάτι λίγα φαίνονται, εντάξει. Κάτι λίγα φαίνονται. Πες του σήμερα ότι είναι... Τρίτη 8 Σεπτεμβρίου του 2015. Ο Κίμωνας πατάτα στα φύλλια. Λάσος Ιτίας Κρήτης. Κάτσε λίγα να πω λίγο ψυχοντές για τη σχέδια. Ο γιατί ο ζουμάρης χάνεται λίγο ανάλυση. Είναι μεταδοτικό, ναι. Θα φαίνεται τα σταφύλια, ναι. Και λέγε εσύ κείμενα, μίλα. Τι απολέει. Στον Αντώνη και στο Βαγγέλη σήμερα πατάμε στα φύλλα. Ναι, στο Βαγγέλη το καλύτερο παιδί σου. Και στον Αντώνη. Στα παιδιά σου. Δεν βγάζει ρε παιδιά σταγόνα, μόνο να μου ρίξετε νερό μέσα. Πόπι. Έλα. Προσπάθησε λίγο, να βαστάς να μην σπάσει καμιά λεκάνη. Δεν έβγαινε με τίποτα κρασί. Πες και τι μπορείς να κάνεις, έλα. Έλα, μπορείς να τα καταφέρεις. Και πιο ψηλά, τέρμα. Αν βίντεο παίρνεις. Ναι, θα σου βγάλω στο τέλος. Μα πριν βραδιάσει. Ανάψει το φως. Όχι, εντάξει, σε λίγο ανάψουνε, να έχεις τη γη. Τίποτα άλλο θες να προσθέσω? Να προσθέσω τίποτα άλλο? Όχι, εντάξει, δεν... Εντάξει.